Ο ζογκλέρ με τα πορτοκάλια. Σαν να μην ακουμπάς το χώμα, μα σαν να είσαι σε μια μεγάλη σκάλα πάνω, που κι αυτή σε μια άλλη σκάλα στηρίζεται, και εκείνη το ίδιο σ' άλλη, αναρρύθμιτες σκάλες, που όνομα αν θέλεις να τους δώσεις, πες τες φιλοδοξία, ήχτο, αλαζονία, ονόμασέ τες φόβο του θανάτου, κι άλλο φόβο ετούτον πιο μεγάλο της ζωής, πες τες οράματα, επιθυμίες, μνήμες δικές σου κι άλλες μνήμες εκείνων που σου δώσαν το αίμα και δεν γνώρισες ποτέ σου. Ονόμασέ τες μέρες, πες τες νύχτες και πες τες και Θεό και τίποτα και χρόνο και δικαιοσύνη. Όλα τα ονόματα, η κάθε λέξη και μια επικίνδυνη μεγάλη σκάλα είναι, κάνοντας ένα πελώριο τρεμάμενο οικοδόμημα από σκάλες που είναι έτοιμες να πέσουν και που τις κρατάει μονάχα ετούτης της μικρής σου ύπαρξης η αμήλιχτη ισορροπία.